Hello guys, στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να κάνετε κανάλι. Αρχικά πάτε στο Play Store και γράφετε εφαρμογή για να βγάζει βίντεο στην οθόνη που λέει εγγραφή φωνής. Το κατεβάζει. Μετά πρέπει να μην έχει γονικούς ελέγχους για να γίνει. Οπότε δεν έχεις γονικούς ελέγχους. Πας στο YouTube και σου βγάζει στη μέση ένα κυκλάκι με ένα σταυρό. Το πατάς και σου βγάζει έγγραφα ή ζωντανή μετάδοση. Βγαίνεις, δεν χρειάζεται. Μετά, αφού κατεβαστεί η εφαρμογή, μπαίνεις και πατάς για παράδειγμα, δηλαδή να βγάλει ένα βίντεο και το βγάζει. Μετά, αφού το έχεις τελειώσει, το σταματάς. Πας εδώ και το σταματάς και πατάς stop και το τελειώνεις. Μετά πας στο YouTube και εδώ πέρα θα σου το βγάλει. Πατάς πάνω του, δηλαδή πατάω αυτό όσο να φορτώσει και πατάς να είναι δημόσιο για να το δουν όλοι ή δεν ξέρω τι θα πατήσεις. Άμα θες βγάζεις την τοποθεσία που το έβγαλες και αυτά και πατάς σαπρέ και τέλος. Γεια σας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.